Περίμενε. Κάτσε εδώ να συστηθούμε πρώτα και μετά. Αυτό είναι λοιπόν το κοντοσούβλι του Ανδρέα. Μην μιλάς εσύ από εκεί, άλλα από εδώ. Σήμερα θα σας δείξουμε κάτι γρήγορο όσον αφορά την καρύκευση. Τι εννοείς γρήγορα, πάει ετοιμάσου καμιζιά μου είναι. Περίμενε. Κάτσε εδώ να συστηθούμε πρώτα και μετά. Είμαι ο Ανδρέας Μαλιώρας, δεν θα προλάβω, ξέρω εγώ τι λέω. Αυτός είναι ο αδερφός μου, ο Ανδρέας. Εγώ είμαι ο Γιώργος Μαλιώρας. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές Άμπεργιου. Και από εδώ ο στενός συνεργάτης και φίλος, σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας Γιώργος Καραγιάννης. Χάρηκα πολύ για τη γνωριμία. Λοιπόν, όντως, βασικά θα σας δείξουμε έναν τρόπο για να αλατίζετε το κρέας πριν το ψήσιμο, δηλαδή για αυτούς που βιάζονται και ήρθαν οι 5 φίλοι, ας πούμε, στα γρήγορα. Αν έχετε κάποιον σαν τον Ανδρέα στην παρέα που βιάζεται πάντα να τρώει, λοιπόν, αυτό είναι λοιπόν το κοντοσούβλι του Ανδρέα. Και θα σας δείξουμε στα γρήγορα πώς μπορούμε να το ετοιμάσουμε για να το ρίξουμε στη φωτιά. Για να το νοστιμήσουμε. Λοιπόν, είναι 1,5 κιλό περίπου, γύρω στα 1600 γραμμάρια, και για αυτή την ποσότητα θα χρειαστούμε 20 γραμμάρια αλάτι, δηλαδή 12 γραμμάρια στο κιλό. Ωραία. Και εδώ βάλαμε 120 γραμμάρια νερό και θα ρίξουμε το αλάτι μέσα εδώ και θα το ανακατέψουμε μέχρι να διαλυθεί στο νερό, να λιώσει. Μέχρι τότε να σας πει ο Γιώργος εδώ από πού κόψαμε το κρέας, από πού Το συστήνουμε. κρεατάκι είναι εκεί που τελειώνει ο λαιμός, από τις πρώτες μπριζόλες, δηλαδή το ψαχνό έχουμε βγάλει. Ουσιαστικά είναι μπριζόλα, νόστιμο κρέας με καθαρή γεύση. Μόλις λιώσει το αλατάκι, Με αυτόν τον τρόπο κάνουμε δηλαδή μία άλμη. Ναι, αλατίζουμε σωστά το κρέας, να περάσει το αλάτι μέσα. Όσο το δυνατόν πιο πολύ εσωτερικά, και έτσι θα κρατήσει το κρέας μας στο ψήσιμο ακόμα πιο ζουμερό. Έτσι, ακριβώς. Εδώ δεν κάνουμε μία άλμη επί της 100, απλά βάζουμε την ποσότητα του αλατιού που θα χρειαστεί η συγκεκριμένη ποσότητα κρέατος. Θέλει το χρόνο του και αυτό για να... Το χρόνο του, 5 λεπτάκια. Αυτό. Ανακάτεμα. Ίσως και λιγότερο. Βάλτε Λοιπόν, εδώ. Πάμε. Ρίχνουμε σιγά σιγά περιχύνουμε. και ανακατεύουμε συγχρόνως. Έτσι. Το κάνουμε μαλάξεις. Ανακατέψτε ως ότου απορροφηθεί όλο το νερό. Έτσι. Μαλάξεις. Μπορεί να χρειαστεί και 7 και 8 λεπτά και 10, ανάλογα το κρέας. Απαλά. Ανακατεύουμε και του κάνουμε έτσι και μαλάξεις, να τραβήξει μέσα τα υγρά του. Εδώ θα πω ότι αυτή θα είναι η μόνη παρέμβαση γευστική που θα κάνουμε στην αρχή, επειδή βιαζόμαστε να τα ψήσουμε, αλλά ώσπου να ανάψουν τα κάρβουνα θα ετοιμάσουμε και ένα αρωματικό λάδι και θα σας δείξουμε πώς θα το χρησιμοποιήσουμε. Πιούμε το τσίπρο πρώτα, μετά έτοιμο. Θα έχουμε χρόνο. Μου στεναχωριέσαι εσύ. Σχεδόν. Του λέω, όπως βλέπετε, έχει απορροφηθεί σχεδόν όλο και δεν περάσαν ούτε 5 λεπτά. Να το διευκρινίσουμε, όχι να το πατάτε, Όχι. μαλάξεις, δηλαδή το σηκώνετε και κάνετε μαλάξεις για να μπορέσει Έτσι. να απορροφηθεί. Όπως ακριβώς το δείχνει ο Γιώργος εδώ. Με απαλό χάδι. Ακριβώς. Έτοιμο. Λοιπόν, Δεν χρειάζεται. Αν βάζαμε σκέτο αλάτι χωρίς νερό, θα το αφήνουμε περισσότερο χρόνο, γιατί θέλει τη διαδικασία εδώ μετά για να απορροφηθεί το αλάτι. Ενώ εδώ απορροφιέται μαζί με το νερό και δεν έχουμε και απώλεια υγρών. Ίσα ίσα εμπλουτίζουμε το κρέας με υγρασία. θα μας βγει πιο ζουμερό το κρέας μας. Ακριβώς. Πάμε για τα τσίπουρα. Πάμε. Άντε ήρθε η ώρα. Ήρθε η ώρα να εγώ πάλι στα κεράσματα. Για βάλουμε. Το θέμα είναι ποιος θα σηκωθεί να κάνει το λαδάκι. Εσύ. Ποιος άλλο. Γι' αυτό πιάσετε τις χαρακτηριστικές με αυτό. Δεν μπορούμε να βγούμε Όλο εμείς λιγότερο εδώ. μην βάζει man. Άντε πάρετε τώρα. Πίεσες και μετά. Όχι, το δικό του να πάρω. Όχι, Πάρε. ναι, δεν είναι. Έλα. Μπορεί να τα άδεια μας. Άντε, γεια μας. Σε γεια σου, παιδιά. Γεια σου, Γεια σας παιδιά. Πάντως από μεζεδάκι καλά μου το πας, Μην είδες πως η πλουσιά εγώ φωνάζει. Δεν φωνάζω, αλλά ξέρεις τι κάνεις. Τι σκουρδαλιάνεις. Ομελέτα εδώ με λουκάνικα, να φάω τους μεζέδες για να φας μετά τα κοψίδια. Ξέρεις τι κάνεις Πάει εσύ. εγώ. Ναι. Να δοκιμάσουμε και τις ομοσπονδίες, τα ντολμαδάκια. Εμείς τα έχουμε ξαναδοκιμάσει βέβαια. Σας συστήνουμε να τα δοκιμάσετε κι εσείς. Είναι σαν σπιτικά. Έτσι ακριβώς. Από την παραγωγή στην κατανάλωση. Έτσι ακριβώς. Είναι πολύ ωραία πάντως. Ναι. Είναι
Εξαιρετικό. Πω. Μπουτάκι το ζουμάκι. Να πάρω εγώ τη γουνίτσα γιατί με αγαπούσε η πεθερά μου γι' αυτό. Πάρ' Μ' άρεσε το ζουμάκι. Ε? Μ' άρεσε το ζουμάκι. Άντε, να μας. Τράβω στο ρουκάνι αυτός εδώ πέρα. Αυτό με ρε. Έλα, θέλω Μου να φτιάξω φτιάξε και το μια λάδι. φορά ωραίο μεζέ. Άντε, Να τελειώνουμε. γεια μας. Άντε. Γεια σας παιδιά. Πήγαινε να φτιάξει το λαδάκι σου εκεί, θα φτιάξει. Θα πάρω μια μπουκιά αγώνα. Αργείς. Άντε, κάνε καλή δουλειά. Άσε εμείς που Ναι, είμαστε. θα σε κρατήσουμε λίγο μετά. Θα το πάρω και. Μας Λοιπόν, Σιγά σιγά. Να φτιάχνει σιγά σιγά εκεί. να θυμηθώ τι έχουμε να κάνουμε, περίμενα. Για να δούμε. Σε 100 ml εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο ομοσπονδίας θα προσθέσουμε 4 γραμμάρια πάπρικα καπνιστή, 4 γραμμάρια κόλυνδρο και ένα κουταλάκι του γλυκού γεμάτο δεντρολίβανο και μια μεγαλούτσικη σκυλίδα σκόρδο, θα την κόψουμε στα 4. Τη ρίχνουμε και αυτή Καλά μέσα. το πάει, το λέει αργά. Θα σε καταλαβαίνει ο κατέβουμε. κόσμος έτσι. Αργά. Λοιπόν, θα δείτε αυτό πώς θα το χρησιμοποιήσουμε πριν και μετά το ψήσιμο. Την ώρα που θα ψήνουμε το κοντοσούβλι, αυτό θα το βάλουμε δίπλα στα κάρβουνα να ζεσταθεί και να βγάλουν τα Τα καρικεύματα, τα αρώματά αρώματα. τους. Να βάλω... Ρίξε και λίγο πιπεράκι ολόκληρο μέσα. Αυτό ήθελα να πω και εγώ, να βάλουμε και λίγο πιπεράκι. Και αυτό περίπου μισό κουταλάκι του γλυκού. Να βγάλει τα αρωματά του, θα ζεσταίνεται Έτσι, πάνω στο ολόκληρο το κάρβουνο. πιπέρι, ναι, ολόκληρο το πιπέρι. Και αυτό είναι. Έτοιμο. Ευτυχώς δεν έκανε πολύ ώρα. Μας πρόλαβες. Σας πρόλαβα, λέει. Δείξε λίγο ακόμα. Όχι, καλά είναι. Τα υπόλοιπα στη φωτιά. Άντε, μπράβο. Άντε, γεια μας. Γεια μας. Προκωθήκατε και βλέπω όλο μασάτε. Τι να κάνουμε. Στην υγεία σας, παιδιά. Γεια σας, σας. παιδιά. Καλά ψησίματα. Να περνάτε πάντα καλά. Εγώ θα πάρω ακόμα ένα τέτοιο γιατί μ' άρεσε πολύ. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι για το σούβλισμα. Έλα, άντε, μπράβο. Πάντως, μην μιλάς εσύ από εκεί, αλλά από εδώ. Για εξήγησε και καλά πώς τα βάζουμε. Πάντα ξεκινάμε με λίπος και βάζουμε ένα λίπος σε ένα ψαχνό. Ένα αλάξι που λέμε. Ή έστω αν δεν είναι τόσο πολλά, να είναι μισά-μισά δηλαδή, να κάνουμε όρθη κατανομή. Το πατάμε και λίγο με το χέρι να γίνει ομοιόμορφο. Το λιπάκι πάντα κάτω. Και το τελευταίο πάντα θα επιλέξουμε ένα κομμάτι με λίπος που θα το βάλουμε από την έξω μεριά. Μπράβο. Κατά τον ίδιο τρόπο Θα φτιάχνετε και όλα τα σουφλίσετε και υπόλοιπα. τα υπόλοιπα και στη συνέχεια του βίντεο θα δείτε και τον Γιώργο να σουφλίσει τα υπόλοιπα. Δεν κατάλαβες καλά. Αφού πήρες τώρα. Έλα, πιάστηκες που πιάσεις, άστα. Λοιπόν, πάμε. Να πέφτουν και τα κουτοσούβλια. Έτσι. Εκεί. Λοιπόν, τα αφήνουμε τώρα να ψηθούν. Σε λίγο πριν αλλάξουν χρώμα θα τα περάσουμε με το λαδάκι. Λοιπόν, θα βάλουμε το κατσαρολάκι μας εδώ δίπλα στα κάρβουνα. Θα περιμένουμε να ζεσταθεί λιγάκι και με αυτό το αρχαίο πινέλο που μας έδωσε εδώ ο Γιώργος θα περάσουμε τα κουντοσούβλια μας μία φορά. Και μετά θα σας δείξουμε στο τέλος τι θα κάνουμε. Όταν ζεσταθεί θα βγάλουν τα μπαχαρικά, όλα τα αρώματα μαζί με το σκορδάκι μες στο λάδι. Ψήνουμε σε μέτρια φωτιά. Να ανακατέψετε το αυτό σιγά σιγά. Ελπίζω να προλάβουμε την βροχή γιατί από πουνητά ακούω. Να την προλάβουμε και να μην μας προλάβει. Έχει κάψει αρκετά το λαδάκι μας. Περνάμε τώρα εδώ να το αρωματίσουμε εξωτερικά αλλά και να το προστατέψουμε κατά το ψήσιμο γιατί και το λάδι προστατεύει το κρέας να το ψήνει. Είναι λιμάνια αναπόφευκτα τα έχουμε. Ένα πέρασμα είναι αρκετό. Μπορείτε να θέλετε να κάνετε το δεύτερο κατά το μέσο του ψησίματος.
Κάντε ένα ακόμα γρήγορο πέρασμα, αφού έχει κάψει καλά το λαδάκι και έγιναν πιο έντονα τα αρώματα. Τα αφήνουμε τώρα να ψηθούν. Και θα δείτε την τελική παρέμβαση που θα κάνουμε μετά το ψήσιμο και πριν το σερβίρισμα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, βλέπετε έχει πάρει ωραίο χρώμα και τα βγάζουμε. Αυτά θα τα αφήσουμε 2 λεπτάκια ακόμα και θα ψήσουμε και ψωμάκια. Λοιπόν, το μικρό του διάλεξες. Το καλύτερο μάλλον. Τέλος πάντων, ξεσούβλεις το για να πάμε παραπέρα. Θες παραπάνω. Όχι, δεν θέλω, Α, έχει είπα, γη, μήπως. θα πέσουν μετά η γη. Είπα μήπως. Μην ακουμπήσει ακόμα. Μικρέ, κάτσε τώρα εδώ, έχει ιεροτηλιστία. Περίμενε. Θα σε φτιάξω εγώ ρεύμα πρώτα. Τα αφήσαμε, Μετά. πρώτη φορά τα αφήσαμε και κρύωση. Λοιπόν, πάνω στο ψητό το ψωμάκι λοιπόν απλών το κοντοσιόδι μας, κάτσε να δεις τώρα που θα σε φτιάξω εγώ, περίμενε. Από το λαδάκι που είχαμε φτιάξει και τα λείψαμε. Κοίτα τι σου ετοιμάζω αγόρι μου. Ωραία. Κάτσε να βάλω και εγώ λίγο αλατάκι. Άντε βάλε και εσύ. Γιατί δεν βάλαμε πολύ αλάτι στην αρχή. Ρίχνω με στήλο όμως, δεν σε βγάζει. Ξεκινάμε. Έτσι θέλω. Είμαστε έτοιμοι. Έτσι με στήλο. Περίμενε ρε παιδάκι. Περίμενε, βιάζεσαι. Όλο βιάζεσαι. Εγώ σερβίρω. Εσύ σερβίρεις. Εγώ είχα το ξύλο ψημένο. Θέλω αυτό. Πάρα αυτό. Άντε πάρε και ένα κομματάκι. Α, αυτό. Τι πες κρέατάκι. Μας έβγαλε το, μας έπιασαν τα σάλια. Κάνε μου λιγάκι μου. Δεν περιγράφεται. Απίστευτο, απλό και Δεν απίστευτο. περιγράφεται. Όντως δεν Με περίμενα. λόγια. Λοιπόν, με ένα απλό αλατό νερό Να δω. Πάμε λίγο γουσός. και ένα ωραίο αρωματικό λαδάκι θα κάνετε ένα υπέροχο κοντοσούβλι. Όχι ένα υπέροχο, θαύματα. Βάζει Σως λίγο. όλα τα λεφτά. Λίγο όμως, όχι πολύ, λίγο. Λίγο barbecue sauce. Έτσι, έτσι. Σαν ομοσπονδιακοί που είμαστε και barbecue sauce ομοσπονδίας. Τέλειο παιδιά, Εξαιρετικό. δοκιμάστε το Άντε γεια μας. και μια κρύα μπύρα. Γεια μας, πάντα τέτοια. Γεια σας, καλή μας φίλια. Γεια σας. Καλά ψησίματα. Και πάντα με καλή παρέα. Για αυτή εδώ. Ναι. Όχι σαν και αυτή εδώ. Όλοι μας είμαστε μια καλή παρέα. Αυτό. Άμα δεν ήμασταν καλή παρέα, δεν αξίζει τον κόπο. Ναι, είδες γεύση. Απέθανο. Φαίνομαι. Μην περίμενα ότι θα είχε Α, τόσο νοστιμιά. Αφάμε από ένα ακόμα. Από ένα σουβλί εννοείς ή από ένα κομμάτι. Από ένα σουφλία. Σας αφήνουμε καλή μας φίλοι. Καλά ψησίματα και πάντα με καλή παρέα. Καλά ψησίματα με καλή παρέα. καλά ψωσίματα. Και να μας παρακολουθείτε. Γιατί είμαστε και όμορφοι, είμαστε και νόστιμοι. Έτσι ακριβώς. Α, αυτά είναι. Ω, κομμάτι.